Προσοχή! Προσοχή! Αυτό δεν είναι τεστ. Το σύστημα προειδοποίησης έκτακτης ανάγκης αναφέρει σεισμό 6,3 ρίχτερ που πρόκειται να πλήξει τα πιτσίδια της Κρήτης. Συνιστάται στους κατοίκους που διαμένουν σε αυτή την περιοχή να ακούσουν αυτή την προειδοποίηση. Παρακαλούμε ακολουθήστε αυτούς τους κανόνες. 1. Μείνετε ήρεμοι. 2. Αναζητήστε καταφύγιο ή μπείτε μέσα στο σπίτι σας. 3. Κρυφτείτε κάτω από ένα τραπέζι ή οτιδήποτε μπορεί να σας προστατεύσει. 4. Μπορείτε να φύγετε από το καταφύγιο σας μόλις ανακοινωθεί ότι είναι ασφαλές. Θα επαναλάβω τους κανόνες. 1. Μείνετε